Πες μου, εύκολο ή δύσκολο? Ωραία, λοιπόν, δύσκολο. Κάτι πέ. Πες, ωραία, λοιπόν, θα σου δώσουμε καλά. Ένα. Ωραίο γάτι. Δύο. Θα λες καλά. Πού δεν είπαμε καλέ. Όχι, δεν είναι καλά τόσο. Τι θα σου που είμαι. Όλα τα πέρα τα τρίχια. Ωραία, δεν το βάλω αυτό. Αυτό δεν το βάλω. Ναι. Με ξέρει. Θα κάνουμε τώρα. Σ' άλλο παρδαλεύει. Λοιπόν. Ακόμα. Α, και εσύ αυτήν την ομάδα είσαι. Μάλιστα, σου λείπει ένα δάχτυλο. Καλά, στο επόμενο μερικό μου χωρίς άλλο δάχτυλο. Λοιπόν, έλα, θα μετρέπετε, δεν το πιστεύω. Πάει, θα κάνω το δύσκολο. Θα με δύο δάχτυλα, άρα θα πάω. Λοιπόν, Παναγιώτη, αδερφέ του Δημήτρη. Ποιος του Ματήλη. Τι θέλετε, τους παρακολουθούμε, θα κάνουμε στην διεύθυνση, να είστε. Καταστροφ, δεν θα πετύχουν, Με τον τρία λοιπόν, θέλω να πάω στη στήλη. Και έτσι είμαστε ένα θέατρο τώρα, και 2.000 άτομα. 20 είμαστε. Θα πετάξουμε τη στήλη στον αέρα τα μαντήλια και θα εμφανίσουμε ένα κοτόπουλο. Λοιπόν, ένα, πάμε, ένα. Κανένα το βράδυ, εντάξει, εσύ είσαι το όνομα στο θέατρο, δεν είπα. Αλλά έτσι το βράδυ μου έρθει λίγο πιο γλυκάνα. Λίγο πιο γλυκάνα, λίγο πιο έτσι, πιο χαμόγελο. Έτσι. Είσαι το θέλει, δεν λέω. Πάμε. Ένα, δύο. Μπροστά σου. Όχι, θα έπαιξε το πέτσο όπως λέγανε κοτόπουλο, είσαι 2 ώρες αυτό. Τι θα βάλεις στο φούρνο προετοιμάζω, τίποτα. Θα σου πω, αφήνουμε το κοτόπουλο μέχρι να γίνει. Θα γίνει όμως, μου το είπανε, σίγουρα πράγματα. Ας ρίξουμε εμείς τα μαντήλια στα νέα. Τότε θέλει να ρίξουμε. Πάμε. Ένα, δύο, όλοι μαζί. Αμάν. Γεια, το βρήκα. Άρα και να κάνουμε στην γεραία. Στο μάτι εκεί. Όχι. Τώρα μόλις τώρα μια διορθωφορική. Θα βγαίνει και νόμα. Να σου πω. Κράτησε το. Έτσι, μπράβο. Και θέλω να το κάνεις πίσω τροφούρες έτσι στο δαχτυλιά σου, όπως το κάνω στις παρελάσεις. Καλή ώρα. Πάμε. Σιγά. Μην πες κανένα μάτι. Στο. Κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου τον επόμενο παίχτη. Άνοιξε. Τι κάνει παιδί μου. Του σου παιδί. Εδώ λέμε. Άνοιξε τα. Και δείξτε μας όλα. Και σου έρθει γρήγορα. Με τον μπαστούνι βρε λέω. Μπράβο. Ποιος είναι εδώ. Ποιος είσαι. Ο ίδιος. Πολύ ωραία. Δεν έχει αλλάξει. Κύριε... Άσο! Θα μου σφεδάκι μου. Κάτω! Έλα εδώ. Χειραψία. Thanks, θα έλα εδώ. Ράγεται εσύ. Αν θες και εσύ πουλάκι μου, Πάτε. Τι δεν θέλεις. Εσύ δεν θέλεις, τι δεν θέλεις. Θέλεις να. Πολύ ωραία λοιπόν. Ούτε το θέλω. Λέω το χάρη και αυτό. Ωραία, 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 θα το κάνω. Θα το κάνω. Θα το κάνω. Θα το κάνω. Και τώρα λοιπόν θα κάνουμε κάτι απίστευτο. Περίμενε! Πέσω! Το μυϊκό λέει παιδιά. Ποιο μυϊκό? Το μαγικό παιδιά. Τι θα κάνω, πες! Πες σε παρακαλώ. Όχι, όχι, μην το πει κανείς, μην το πει κανείς. Πες το συμμετχέ. Μόνο γιατί εγώ το ξέρω. Να σου πω, με τραβάς. Εγώ. Ναι. Ναι. Ναι, αλλά έτσι μου κάνεις πάνω κάτω, πάνω κάτω. Το τσάκεις πάλι, δεν έχει πάρει κάποιο που κάνει. Ωραία, κάντε λοιπόν μαζί το δάχτυλο μπροστά. Μα η κοραβή θα είναι αυτό και κάνετε ό,τι κάνετε το μου. Αμπρακατάμπρα. Τούμπα. Κάτε μια τούμπα. Να γίνει. Κότα. Όλα λοιπόν. Το ματίνι. Κοτόπουλο. Αμπρακατάμπρα.
σταθερός θα κάτσεις. Μία γελάς. Μία ξύνεσαι. Έλα εδώ σου πάρεις, μου καλείς. Είναι σκοτ. Α, πάμε. Και θα κάνω το κάνω γρήγορα. Μέσα στο χέρι το βάζουμε. Ωραία. Κάνω. Στο αυτή μας. Πισάμε. Εκεί. Πείτε ένα bye bye. Ξανά μέσα. Όχι bye. Bye bye. Όχι τώρα. Τώρα. Και πάμε. Θα το ξεφανίσουμε. 1, 2, 3. Είναι το μαντήλι που δεν γίνεται κοντά, το ξέρω. Αυτό είναι το μαθηκό τελικά. Δεν πιάνει. Άντε γεια. Έλα εδώ. Γιατί.